Έτσι κι αλλιώς μπορούμε να ξεφορτωθούμε τον μάγο πριν αναστηθεί ο Majin Buu. Αλήθεια, Η τύχη σας τελείωσε. Βετζίτα, κατέστρεψε αυτή την ενόχληση. Σκότωσε τον Supreme Kai. Κάντο τώρα. Ο μόνος τρόπος είναι να σκοτώσει τον Supreme Kai. Ναι, σκότωσε τον Βετζίτα. Η μαγεία του Μπάμπιτ το καταλαμβάνει. Κάτω τώρα, σκότωσε τους όλους. Σταμάτα να κυλιέσαι στο έδαφος και κάτω. Αρνούμε! Η έκτραση με τον Κάι δεν σημαίνει τίποτα για μένα. Ο Κάκαροτ είναι ο μόνος μου στόχος. Για άλλη μια φορά, Βετζίτα, σκότωσε τον Supreme Kai για μένα. Αυτό είναι διαταγή. Σκότωσε τον Κάι. Όχι, βγες από το κεφάλι μου. Στο είπα ήδη. Δεν θα αποσπαστώ άλλο πια από αυτό. Θα χρειαστεί παραπάνω από πλήση εγκεφάλου για να με σταματήσει. Μπορεί να εισέβαλε στο μυαλό μου και στο σώμα μου, αλλά υπάρχει κάτι που ένα Σάγιαν πάντα κρατάει. Την τιμή του! Το ονομάζω Instant Transmission. Το ξέρω. Είναι από τις αγαπημένες μου τεχνικές. Τις αγαπημένες σου. Κάτω! Wow, δες όλους τους Πίκολο.